Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τούρτας Σαμουράι και σήμερα θα παίξουμε... τι θα παίξουμε? Δεν έχω ιδέα. Έβαλα ένα παιχνίδι στην τύχη χωρίς να ξέρω ποιο είναι. Δεν ξέρω ποιο παιχνίδι παίζω. Slender! Slender! Φοβάμαι! Φοβάμαι! Δεν μπορώ να παίξω Slender. Δεν πειράζει. Πριν λίγη ώρα ανέβασα ένα βίντεο, το δεύτερό μου, με Slender. Μια κολόνα. Τι να κάνει μια κολόνα στη μέση του δάσους? Γεια σου κολόνε. Κολόνα. Κολόνε. Και δεν έχει note. Σε μισό. Πέτρες. Άμα δεν έχει σχεδόν ότι θα τα πάρω στην κράνα άσχημα. Αποκλείεται. Πάλι καλά. Play, leave me alone. Θέλω να πάρω 8 στα 8. Και άμα πάρω 8 στα 8 θα πάρω και ένα χειροκρότημα. Έτσι. Δεν θα με χειροκροτήσει να πάρω 8 στα 8. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει note εδώ πέρα. Ευτυχώς. Πρέπει να μπω μέσα στο σπίτι. Δυστυχώς. Έλα. Έτσι. Δεν είσαι εδώ? Δεν είναι εδώ, αλλά δεν είναι εδώ και το note. Δεν είσαι εδώ. Δεν είναι εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν έχει ένα note εδώ μέσα. Τι το βάλαν το κολόσπιτο στη μέση του δάσους? Δεν έχει ένα note. Έλεος. Είμαι έτοιμος να κλάψω. Δεν έχει ένα note μέσα στο σπίτι. Και πήρα λάθος δρόμο. Ρε, τι το βάλανε το σπίτι, αφού δεν έχει note. Help me. Βλέπω λίγο στο σκοτάδι. 4 στο 8, γιατί? Α! Τι ήταν αυτό? Πούντος ρε. Τι πήγε εκεί πέρα?
Τώρα θα με αναγκάζει να αλλάξω πορεία. Καλά, τέσπα. Κι είσαι ακόμα. Και μ' ακολουθεί. Μ' αγαπάει, γι' αυτό μ' ακολουθεί. Καλά, έχω πάρει τελείως ό,τι να είναι δρόμο. Κουράστηκε ο χαρακτήρας. Καλά, πάλι πού είναι τώρα? Γύρνα.